Αυτό είναι το σαλόνι, κουζίνα. Θα δούμε. Πάρκινγκ μπροστά. Ερχόμαστε, εκεί είναι η κουζίνα. Ενιαία με το σαλόνι, μεγάλος χώρος. Όλα τα ηλεκτρολογικά είναι καινούρια, όλα τα υδραυλικά είναι καινούρια. Και εδώ είναι το μπάνιο, μεγάλο το μπάνιο. Και εδώ είναι το υπνοδωμάτιο. Το σπίτι είναι ψηλοτάβανο. Εδώ είναι η μπαλκονόπορτα προς τα πίσω. Ωραία ησυχία. Εδώ μπαίνουν και οι ντουλάπες αυτές τις μέρες.